Πάμε να δούμε πώς τοποθετείς τη συνθετική τρέσα με clips της HairTech μόνη σου. Πάμε να επιλέξουμε το χρώμα της Ανατολής. Επιλέγουμε την κατάλληλη απόκρουση ώστε να συνδέσουμε το χρώμα στις άκρες των μαλλιών με την τρέσα. Η κατάλληλη απόκρουση είναι αυτή. Είναι ένα σπασμένο μαύρο. Χωρίζω τα μαλλιά μου στο σημείο που θέλω να τοποθετήσω την τρέσα και κάνω ένα πολύ ψηλό μπαμ. Μετά ανοίγω τα clips της τρέσας. Έχει 4 clips και πρώτα θα τοποθετήσω τα 2 στη μέση. Κουμπώνω τα 2 πρώτα clips και τα 2 μπροστινά. Το ελέγχω και αφήνω τα μαλλιά μου.